για τον Epstein. Η σέντρα του Γερμανού, η κεφαλιά του Μπόσνιακ. Ο Μιλάνο από κοντά. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 10 για τον Ηρακλή. Ο Κονέ σε μια ατομική προσπάθεια. Δυνατό το σουτ γκολ. Καταπληκτικό γκολ στο 27. Ένα υπέροχο τέρμα από τον Παναγιώτη Κονέ. Κόντρα στην πρώην ομάδα του, την ΑΕΚ. Ύστερα από μια εξαιρετική ατομική προσπάθεια. Δείτε την εδώ από την αρχή πως περνάει και δοκιμάζει αυτή τη βολίτα. Νάτσος Κόκο εκτελεί τώρα για τον Μαϊστόροβιτς. Κεφαλιά ο Γιάχιτς. Δοκάρι, συνεχίζεται η φάση και χάνεται πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ να ισοβαρίσει. Διακοπημένη με Σκόκο Τζεμπούρ. Τζεμπούρ που περνάει, μπαίνει στην περιοχή. Ωραία κίνηση, γκολ! 1-1. Καταπληκτικό. Συναγωνίζεται επάξια ως προς το τρόπο με τον οποίο το ξεκίνησε, το δημιούργησε και το τελείωσε. Το γκολ που πέτυχε ο Κονέ στο πρώτο ημίχρονο. Ο Καφές. Το σούτ, η επέμβαση από τον Παντή. Κόρνερ. Ο Σκόκο για τον Χέρση, σε καλή θέση μαρκάρει εκεί ο Λέκη και δίνει πέναλτι ο Κουκουλάκης στο 86ο λεπτό και έχουμε έντονες διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Ηρακλή για αυτό το πέναλτι που έδωσε ο Κουκουλάκης στο μαρκάρισμα του Λέκη στον Χέρση. Το πέναλτι που κέρδισε ο Χέρση, ο Τζεμπούρ στέλνει την μπάλα out και χάνει τεράστια ευκαιρία να δώσει το προβάδισμα στην ΑΕΚ και ενδεχομένως στη νίκη. Θα περάσει ο Περπερίδης στη θέση του Ηλιάδη, ο οποίος είναι σίγουρα από τους καλύτερους του Ηρακλή. Απλώς γύρισε προς τον πάγκο, έκανε μια κίνηση, ζήτησε αυτός αλλαγή. Πρέπει να τον τράβηξε λίγο αριστερός δικέφαλος. Ηλιάδης, ο οποίος έχει τρέξει πάρα πολύ σήμερα. Έχουμε τώρα νεύρα φάουλ από τον Αραούχο, δηλαδή κάρτα δεύτερη κίτρινη και θα περάσει εκτός παιχνιδιού για το φάουλ στον Epstein. Ήταν ένα φάουλ αυτό το οποίο προκάλεσε τον εκνευρισμό των παικτών του Ηρακλή. Αραούχο φεύγει από το παιχνίδι. Θα παίξει τις καθυστερήσεις με 10 παίκτες. Βλέπετε εδώ τον Αραούχο. Γι' αυτό εδώ το φάουλ στον Epstein. Σωστή απόφαση του Κουκουλάκη. Και ο Τούμα που εκτελεί το φάουλ πάει να μπει στη φάση και χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία ο Λέκη. Απόκρουση από τον Αραβατζή. Κόρνερ.